και οι λεπτομέρειες μετράνε σε αυτά τα ζητήματα, γιατί όλοι πάνω τα ξέρουν και γι' αυτό το λόγο και γίνονται τα λάθη όπου γίνονται. Αλλά μην περιμένετε από τους χειρουργούς να ακούσετε λεπτομέρειες. Η χειρουργή είναι αυτό που είπαμε, ότι είναι το επάνω-πάνω. Γι' αυτό και πρέπει να προσέχουν όταν υπάρχει το πρόβλημα της αλόστασης. Εδώ βλέπετε έναν εκτροχιασμό τρένου στην Ινδία. Και γιατί στην Ινδία, θα σας εξηγήσω στο 25ο slide, το οποίο είναι προτελευταίο. Οπότε δεν θα είμαστε σύντομοι. Λοιπόν, όταν γίνεται μια χειρουργική επέμβαση, ο οργανισμός βάζει τα δυνατά του για να διεκπεραιώσει αυτό το στρες το οποίο βιώνει μέσω των ομοιοστατικών του μηχανισμών. Μια επέμβαση αρχίζει και τελειώνει συνήθως ομαλά και σπανίως εκτροχιάζεται ο οργανισμός και ξεφεύγει από τα συνήθη πλαίσια που προβλέπουν οι ομοιοστατικοί μηχανισμοί. Αν όμως συμβεί ο εκτροχιασμός, τότε αρχίζουμε και μπαίνουμε σε άλλα μονοπάτια, αυτά για τα οποία ήδη έχουμε ακούσει. Αν η επέμβαση είναι μεγάλη, δηλαδή, αν κρατάει πολλή ώρα, έχουμε μεγάλη απώλεια αίματος, αν αφαιρεθούν πάνω από ένα όργανο ή αν αφαιρεθεί ένα μεγάλο σημαντικό όργανο, όπως είναι το ύπαρη, οι πατεκτομές, το πάγκρεας. Σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε μια μεγάλη ή μια βίαιη παρέμβαση στον οργανισμό, οπότε και οι φυσιολογικοί άξονες επιστρατεύονται για να μπορέσουν να μας βοηθήσουν να επιβιώσουμε. Τα πλαίσια είναι μέσα στο CL, το περίγραμμα. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια οφείλουμε να ανταποκριθούμε. Αν δεν ανταποκριθούμε, προκύπτει ασθένεια. Όταν έχουμε διαταραχή της ομοιόστασης, έχουμε ασθένεια. Εδώ, με βάση το συγκεκριμένο σχήμα, το οποίο προέρχεται από ένα εκπαιδευτικό σύγγραμμα που διδάσκεται στη βιολογία στο γυμνάσιο, λέει ότι άμα δεν καταφέρεις να διατηρήσεις την ομοιόσταση, πεθαίνεις. Δεν είναι έτσι όμως. Θα διαφωνήσουμε με το συγγραφέα του συγκεκριμένου βιβλίου. Δεν πεθαίνεις, διότι υπάρχει και η αλόσταση. Εδώ κρυώνει ο ένας, ζεσταίνεται ο άλλος, προσαρμόζονται τη θερμοκρασία τους, επιβιώνουν και έχουν και καλή υγεία. Γιατί είναι φυσιολογικοί ομοιοστατικοί μηχανισμοί. Όμως, όταν έχει πολύ παγωνιά και καταψυχθεί κάποιος, αλλά παρόλα αυτά δεν πεθαίνει, τότε ξεφεύγουμε πάρα πολύ από τους φυσιολογικούς ομοιοστατικούς μηχανισμούς. Οι ειδικοί στην καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση, το European Resuscitation Council, λέει ότι όταν κάποιος το σώμα του έχει πολύ χαμηλή θερμοκρασία, πρέπει να περιμένουμε να επανέλθει στη φυσιολογική θερμοκρασία και στη συνέχεια να κάνουμε παρατεταμένη καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση, προτού να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πεθάνει. Βλέπουμε λοιπόν ότι ξεφεύγουμε από κάθε κανόνα που έχουμε γνωστό και λέμε ότι εδώ σταματάμε, δεν συνεχίζουμε να κάνουμε ανάνυψη, γιατί είναι νεκρός πλέον. Συνεχίζουμε, διότι μιλάμε για αλόσταση, μιλάμε για πράγματα τα οποία είναι πέραν του φυσιολογικού. Παρ' όλα αυτά επιβιώνει. Όταν έχουμε μια μεγάλη επέμβαση, η οποία είναι μια επέμβαση που διαταράσσει, συγκλονίζει τον οργανισμό, κοντεύει να πεθάνει, μένει για μήνες στην εντατική μονάδα, αυτό θα το πούμε οξία αλόσταση? Όχι, δεν θα το πούμε έτσι, διότι το αλοστατικό μας φορτίο ξεκινάει από τότε που γεννιόμαστε και είναι ένα φορτίο το οποίο μας συνοδεύει σε όλη μας τη ζωή. Είναι αυτό ένα γλαστράκι μικρό από αυτά που κουβαλάει αυτός? Είναι μεγάλο? Κάθε συμβάν έχει το μέγεθός του. Μετράει όμως και συσσωρεύεται. Είναι ένα σωρευτικό βάρος. Αυτός τώρα με το καρότσι που τον βλέπετε δεξιά, όταν θα τον δεις στα τακτικά εξωτερικά ιατρία, λες αυτόν να τον προσέξω. Η υγεία του δεν είναι καλή. Τον άλλον όμως που τον κουβαλάει και έχει και αυτός μεγάλη ταλαιπωρία, εκείνον δεν ξέρεις εσύ τι κουβαλάει αυτός μέσα του και μπορεί να πεθάνει ο φροντιστής και να επιβιώσει ο παράλυτος. Οπότε, καμιά φορά κι εμείς δεν είμαστε μάντες να ξέρουμε τι βάσανα έχει ο καθένας στο σπίτι του και υπάρχουν πολλοί και λέει, μα ποιος πέθανε, ο πατέρας? Όχι, ο γιος που τον φρόντιζε, ο πατέρας είναι γερός. Το αλοστατικό φορτίο καμιά φορά δεν φαίνεται λοιπόν και εμείς οι χειρουργοί δεν μπορούμε να το δούμε. Βάζουμε σε μια επέμβαση μεγάλη έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι πολύ ταλαιπωρημένος. Αλλά η ταλαιπωρία του δεν φαίνεται. Την έχει στο σπίτι την ταλαιπωρία. Δεν τη γνωρίζουμε εμείς. Ποιες χειρουργικές παθήσεις τώρα συσχετίζονται με την αλόσταση? Είναι πάρα πολλές. Θα αναφέρω ενδεικτικά
τα φλεγμονώδη νοσήματα του εντέρου, η νόσος Κρόν που είναι ανίατη και το συνοδεύει μέχρι το θάνατό του τον ασθενή, η νοσοκόνος παχυσαρκία, ακόμα και αν χειρουργηθεί, ακόμα και τότε το συνοδεύει το πρόβλημα αυτό τον ασθενή, μετατραυματικές καταστάσεις μετά από πολυτραυματισμό, ασθενείς πριν και μετά τη μεταμόσχευση οργάνων, ασθενείς με στομίες, κολοστομίες, γαστροστομίες, ή ασθενείς με σύνδρομο βραχιός εντέρου που σιτίζονται για μήνες ή και χρόνια με ολική παρεντερική διατροφή. Όλοι αυτοί ζουν εκτός φυσιολογικών ορίων. Υπάρχουν και άλλες, ασθενείς με μόνιμη τραχιοστομία, ένας που έχει, τελευταία που είχαμε με ολική απόφραξη αορτής, που έπαιρνε αίμα από την μασχαλιαία αρτηρία και είχε μασχαλομυριαίο μόσχευμα και τα πόδια του αιματώνονταν από τη μασχαλιαία αρτηρία. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτό δεν είναι κάτι φυσιολογικό, είναι κάτι που εμείς το κάναμε. Παρ' όλα αυτά επιβίωσε. Αυτό το πράγμα, αυτός ζει εκτός σχεδίου πόλεως. Τα κρίσιμα μονοπάτια στα οποία μας οδηγούν οι ηλικιωμένοι όταν τους αξιολογούμε είναι εκείνα τα οποία μπορεί να τα διαγνώσουμε άμα κάνουμε καλό προχειρητικό έλεγχο. Οι συνυπάρχουσες παθήσεις που κουβαλάνε και το αλλοστατικό φορτίο που κουβαλάνε, μπορεί όμως και ποτέ να μην τα διαγνώσουμε και να διακινδυνεύσουμε για μία μικρή επέμβαση. Μία επέμβαση που θα μπορούσαμε να την αποφύγουμε. Είναι λοιπόν η μεγάλη ηλικία και η συνοσηρότητα δημιουργεί ένα γκρουπ υψηλού κινδύνου. Πώς σχετίζονται όμως αυτές οι καταστάσεις μεταξύ τους, φαινομενικά άσχετες μεταξύ τους, τι χαρακτηριστικό έχουν και τους βάζουμε όλους στο γκρουπ των αλλοστατικών καταστάσεων. Είναι ότι υπάρχει μία χρονιότητα, άρα ένα επαναλαμβανόμενο στρες, υπάρχει ανεπάρκεια οργάνων ή και ιστών, έχουμε μία επιβίωση εκτός φυσιολογικής οδού ή οριακά εντός της φυσιολογικής οδού και έχουμε μία πολύ μεγάλη επιβάρυνση των φυσιολογικών λειτουργιών, με αποτέλεσμα η επιβίωση να επιτυχάνεται με κόπο. Και μια ειδική κατηγορία είναι το κληρονομικό αλλοστατικό φορτίο. Στην προχειρητική εκτίμηση, τα χρήματα που μπορούμε να αφιερώσουμε δεν είναι πολλά. Δεν μπορούμε να έχουμε εξειδικευμένο προσωπικό για ανθρώπους που απαιτούν ομάδα γιατρών για να τους εκτιμήσει προχειρητικά. Δεν υπάρχουν λοιπόν τα χρήματα, δεν υπάρχει δυνατότητα για καρδιαγγειακό monitoring αμέσως μετά την εγχείρηση, για νευρομονιτόρινγκ και επομένως και προεγχειρητικά και διεγχειρητικά δεν μπορούμε να είμαστε τέλειοι για να τους βοηθήσουμε αυτούς που έχουν προβλήματα. Το αποτέλεσμα είναι λοιπόν ότι στο συνήθι προεγχειρητικό έλεγχο ρουτίνας κάποια προβλήματα θα χαθούν. Παλαιότερα θα λέγαμε ένα από τα χαρακτηριστικά προβλήματα που μπορούσε να σου συμβεί ήταν η θηροτοξική κρίση ή η κρίση ηθιοκρομοκυτώματος. Ήταν μια πολύ κακή έκπληξη που μπορούσε να στείλει τον ασθενή στον άλλο κόσμο. Γιατί εμείς δεν είχαμε κάνει το σωστό προεγχειρητικό έλεγχο, κάτι που τώρα γίνεται πια. Όμως, αν μας ερχόταν αυτό σε μια γενική εφημερία σαν οξεία κοιλία, πάλι μπορεί να μας συμβεί και σήμερα ακόμα. Γιατί δεν κάνουμε θηροειδικές ορμόνες σε κάποιον που θα μας έρθει. Απλώς πλέον οι αρρύθμιστοι με υπερθηροειδισμό δεν τους βρίσκεσαι εύκολα στη χώρα μας. Γιατί ο κόσμος είναι ευαισθητοποιημένος και πηγαίνει και φροντίζει για τα προβλήματά του. Τώρα, είπαμε για την ομάδα. Για το κληρονομικό αλλοστατικό φορτίο να πούμε ότι υπάρχει ο κληρονομικός καρκίνος, ότι μπορεί να έχουμε κάποια μετάλλαξη σε κάποια ογκογονίδια και γι' αυτό το λόγο να έχουμε πολύ μεγάλη πιθανότητα να νοσήσουμε από καρκίνο. Σήμερα υπάρχει δυνατότητα να προσδιοριστούν αυτά τα γονίδια, τα μεταλλαγμένα γονίδια και να ξέρουμε εκ των προτέρων τι πιθανότητα έχουμε και να μπορέσουμε να φροντίσουμε, να χειρουργηθούμε εγκαίρως για να μην νοσήσουμε και να μην χάσουμε τη ζωή μας βεβαίως. Είναι μια σειρά από ογκογονίδια, καρκίνος μαστού, καρκίνος οδικών, παγκρέτος, θηροειδούς, παχαίος εντέρου, γαστρικός καρκίνος. Όλος αυτός ο έλεγχος σήμερα είναι δυνατός. Δεν μπορεί να γίνει και μπορούμε να σωθούμε, να σώσουμε τη ζωή μας. Άρα λοιπόν το κληρονομικό αλλοστατικό φορτίο, αυτό που το έχουμε μέσα μας στο DNA μας, μπορούμε να γλιτώσουμε από τις επιπτώσεις του με αυτόν τον έλεγχο που μπορεί να γίνει στα γονίδια. Υπάρχει και εδώ οι ομάδες που πρέπει να πάνε να εξεταστούν. Με την προεμφυτευτική γενετική διάγνωση μπορούν να εντοπίσουν στο έμβριο εάν υπάρχει το ογκογονίδιο, το βεβλαμένο, το μεταλλαγμένο και με μόνο στον πολλαπλασιασμό των 8 κυτάρων, ένα έμβριο 8 κυτάρων, να ξέρουμε ότι αυτό το παιδί, αν γεννηθεί, θα νοσήσει και άρα θα έχει μεγάλη πιθανότητα να πάθει καρκίνο και άρα απορρίπτουμε το έμβριο αυτό και εμφυτεύουμε ένα υγιές έμβριο στη μήτρα και με αυτόν τον τρόπο ξεφορτωνόμαστε εντελώς το κληρονομικό αλλοστατικό φορτίο με την δυνατότητα που μας δίνει η γνώση. Σε αυτό το νοσοκομείο όμως τι θα κάνεις?
άμα βρίσκεσαι σε αυτό το νοσοκομείο, τι θα κάνεις? Εκεί πλέον πέφτει και αυτός ο παράγοντας ο κοινωνικο-οικονομικός, το οποίο είναι πολύ σημαντικό στα προβλήματα με την αλόσταση. Υπάρχει μια πολύ ωραία εργασία, η οποία είναι από την Καλιφόρνια και η οποία λέει ότι το κοινωνικο-οικονομικό στάτους έχει πολύ μεγάλη σχέση με τον εγχειρητικό κίνδυνο και ότι το προσδόκιμο επιβίωση από χώρα σε χώρα μπορεί να ποικίλει, να έχει διαφορά 20 χρόνια ή έως και 48 χρόνια, ανάλογα άμα έχουμε να κάνουμε με μια φτωχή χώρα ή με μια πλούσια χώρα. Με ένα φτωχό άνθρωπο, με ένα πλούσιο άνθρωπο. Άρα λοιπόν, ωραία όλη η γνώση που έχουμε, αλλά άμα είσαι σε μια φτωχή χώρα, ο άνθρωπος αυτός δεν θα το εκμεταλλευτεί, δεν θα εκμεταλλευτεί τη γνώση αυτή και ο εγχειρητικός του κίνδυνος είναι τεράστιος. Και μια τελευταία εργασία που είναι πάρα πολύ ωραία και λέει ότι η αλόσταση είναι ένα συστατικό το οποίο μαζί με την αναισθησία και με την αναλγησία θα καθορίσει το εγχειρητικό αποτέλεσμα. Είναι πολύ ωραίο αυτό, διότι η αλόσταση συμπεριλαμβάνει όλο το ιστορικό του αρρώστου και όλη την νοσηρότητα που κουβαλάει από τη γέννησή του. Και μάλιστα ο Κόλεμαν, ο συγγραφέας αυτής της εργασίας, λέει ότι έχει μεγάλη σχέση με τη γνωστικό στάτους του ασθενούς η αλόσταση. Άρα λοιπόν, συμπερασματικά, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ ο προεγχειρητικός έλεγχος για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε τους αρρώστους αυτούς, οι οποίοι είναι πολύ ταλαιπωρημένοι και τους οποίους μπορεί να τους χάσουμε ακόμα και με μια απλή επέμβαση. Πρέπει να ξέρουμε πότε θα χειρουργηθεί ένας τέτοιος άρρωστος. Το timing είναι πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί να πρέπει να χάσει κάποια κιλά και να ξανάρθει να χειρουργηθεί, ή θα πρέπει να βελτιώσει κάποια προβλήματα που έχει και να έρθει να χειρουργηθεί. Να επιλέξουμε τη σωστή μέθοδο και να μπορούμε να τον παρακολουθήσουμε και άμεσα και μακροπρόθεσμα για να τον βοηθήσουμε. Βλέπουμε εδώ ότι λύγησε η μπάρα που μεταφέρει το μεγάλο αλοστατικό φορτίο. Αυτό το λύγισμα είναι η αλόσταση. Τέλος, σας ευχαριστώ πολύ και να πούμε ότι στη χειρουργική καλό είναι να ξέρεις από πριν με ποιον τα βάζεις, διότι διακινδυνεύεις τη ζωή του αρρώστου σου. Σας ευχαριστώ πολύ. Και